τονίσει ίσως κάποια σημεία της ομιλίας μου που ενδεχομένως δεν είναι τόσο καλά οργανωμένο όσο θα ήταν αν είχα το χρόνο που χρειαζόμουν. Θέλω να σας ευχαριστήσω, να σας καλησπερίσω και να σας ευχαριστήσω όλους. Χαίρομαι πάρα πολύ που έχουμε μαζί μας σήμερα τον κύριο Πατούλη. Θα ξεκινήσω από τον κύριο Πατούλη. Να τον ευχαριστήσω γιατί θεωρώ ότι θα φανεί αυτό και στην συνέχεια της ομιλίας μου. Θεωρώ ότι με μια κίνηση που έκανε, έλυσε ένα γόρδιο δεσμό που μας προβλημάτιζε πάρα πολύ όλους όσους είμαστε σε αυτό το χώρο των υπηρεσιών υγείας και όχι μόνο. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον Οδυσσέα, τον Κωνσταντινόπουλο για την παρουσία του. Συγγνώμη αν δεν αναγνωρίζω κάποια πρόσωπα, αλλά όμως θα ήθελα ακριβώς αυτό, να ευχαριστήσω το Σεβασμιότατο και τα κενά της μη γνωριμίας με κάποιων ανθρώπων να τα καλύψουμε. Ευχαριστώ τον πρόεδρο του Ιατρικού Συλλόγου της Τρίπολης, ευχαριστώ τον φίλο και συνεργάτη τον Μαρινάκο, τον Κώστα, με τον οποίο μαζί έχουμε δημιουργήσει ένα φορέα για τον οποίο θα σας πω, και ευχαριστώ πάρα πολύ την κυρία Κρίστεν Σέπελ, η οποία έχει έρθει από τη Σουηδία, ειδικά για τη σημερινή εκδήλωση και ειδικά για να γνωρίσει τη δουλειά που κάνουμε εδώ στο Παλάδι και να μας μεταφέρει και κάποιες από τις αγωνίες που αυτή τη στιγμή έχει η Ευρώπη και προσπαθεί μέσα από προγράμματα και πολιτικές να μιλήσει και να λύσει θέματα που αφορούν το healthy aging. Γυράσκω εν υγεία. Με υγεία. Πολύ σύντομα, έτσι μόνο για να μπορέσουμε να κωδικοποιήσουμε το τι είναι ο ιατρικός τουρισμός, γιατί σίγουρα εδώ πέρα υπάρχουν άνθρωποι από πολύ διαφορετικούς χώρους και ακούν συνεχώς αυτόν τον όρο και δεν τον κατανοούν. Εγώ πολύ σύντομα θα προσπαθήσω να κωδικοποιήσω το τι είναι ο ιατρικός τουρισμός και γιατί μας αφορά όλους. Να δούμε λιγάκι το δεύτερο. Αυτό είναι μια φωτογραφία από το διαδίκτυο που ουσιαστικά λέει πάρα πολλά πράγματα. Health and lifestyle. Ο τουρισμός λοιπόν υγείας, medical tourism, αφορά και τα δύο. Αφορά και το κομμάτι της υγείας και ένα νέο lifestyle που αναπτύσσεται γύρω από αυτό. Πάμε στο επόμενο. 8 σημεία κατηγορίες ιατρικού τουρισμού. Ένας μεγάλος θεωρητικός του χώρου του ιατρικού τουρισμού, ο Τίνος ο Κωνσταντινίδης, έχει δημιουργήσει αυτή τη λίστα και έχει προσπαθήσει να προσδιορίσει το τι είναι ιατρικός τουρισμός, αναφερόμενος στα 8 πρώτα στοιχεία. Το τελευταίο το έχω προσθέσει εγώ, όχι θέλοντας να αυθαιρετήσω, αλλά γιατί διαπιστώνω μια συνεχόμενη ανάγκη των ανθρώπων των σύγχρονων κοινωνιών, των δυτικών κοινωνιών, να αναζητήσουν την υγεία μέσα από την πνευματική αναζωογόνηση. Νομίζω ότι η χώρα μας είναι ένας σπουδαίος προορισμός και μάλλον είναι ανεκμετάλλευτος εντελώς αυτό το κομμάτι. Βλέπετε ότι ο τουρισμός υγείας είναι πάρα πολλά πράγματα. Είναι ο καθαρά τουρισμός υγείας, είναι ο οδοντιατρικός, ο ιαματικός. 1.750 πηγές υπάρχουν στην Ευρώπη, από τις οποίες τις 750 τις έχουμε εμείς. Ο τουρισμός ευεξίας, ο αθλητικός τουρισμός, ο διατροφικός και γαστρονομικός, ο τουρισμός για άτομα με κινητική αναπηρία. Οι χώρες της Ευρώπης και γενικότερα οι χώρες οι αναπτυγμένες έχουν καταφέρει την αναπηρία να την απενοχοποιήσουν, να θεωρήσουν ότι είναι μια νέα φυσική κατάσταση του ατόμου, να τη βγάλουν από τις ντουλάπες και από τα υπόγεια και να ζητήσουν για αυτούς τους ανθρώπους όχι μόνο δικαιώματα, αλλά και ποιότητα ζωής. Το Δεκέμβριο οργανώνουμε με τον σύνδεσμο της Σπάρτης για άτομα με αναπηρία ένα συνέδριο με θέμα τουρισμός για όλους. Ο τουρισμός υποβοηθούμενης κατοικίας ατόμων τρίτης ηλικίας είναι αυτές οι οργανωμένες κατοικίες οι οποίες προσφέρουν εκτός από την παραμονή και την υποστήριξη στα άτομα που παραμένουν. Έτσι. Να δούμε λοιπόν αν η Ελλάδα έχει ρόλο σε αυτό. Η Ελλάδα έχει ένα κυρίαρχο συγκριτικό πλεονέκτημα που είναι ότι στο διεθνή τουριστικό χάρτη έχουμε ήδη
στιγμή υπάρχουν δύο εξαιρετικά χαρακτηριστικά. Αφού έχουμε γίνει γνωστοί μέσω της κρίσης τα τελευταία 8 χρόνια, έρχεται η πολιτική αστάθεια των χωρών της Μεσογείου σαν μια συγκυρία, δεν θα έλεγα ευτυχής, να μας δώσει ένα προσβάδισμα ως προορισμό. Ξαφνικά λοιπόν από εκεί που ήμασταν οι αποδιοπομπαίοι τράγοι αυτής της Ευρώπης, αλλά και γενικότερα της ευρύτερης περιοχής, γινόμαστε τα καλά παιδιά. Και θεωρώ ότι όσο κρατήσει αυτό, γιατί πραγματικά βλέπετε πόσο γρήγορες είναι οι εξελίξεις και οι αλλαγές στο παγκόσμιο χάρτη, θα πρέπει να γίνουν όλες οι απαιτούμενες ενέργειες σταθεροποίησης της θέσης μας για αυτό για το οποίο μιλάμε, στον ιατρικό τουριστικό χάρτη. Αναρωτιόμαστε αν υπάρχουν δομές υγείας που μπορούν να τις στηρίξουν αυτές τις επιλογές, αυτή την προσπάθεια. Και βέβαια υπάρχουν. Να ξέρετε ότι αυτές οι δομές δεν αφορούν μόνο το κομμάτι των καθαρά ιατρικών παρόχων, αφορούν ένα πολύ μεγάλο μέρος μεγάλων ξενοδοχείων, αλλά και μικρότερων καταλυμάτων, που όμως θα σχεδιάσουν πολύ ειδικές υπηρεσίες που θα απευθύνονται σε μία από αυτές τις κατηγορίες. Επίσης, να σας πω ότι σε κάποιες από τις ιατρικές υπηρεσίες η Ελλάδα έχει ένα συγκριτικό πλεονέκτημα. Η αιμοκάθαρση, η αποκατάσταση και αποθεραπεία που είναι ο δικός μας χώρος, η τεχνητή αναπαραγωγή, οι αιματικές πηγές, οι εξειδικευμένες θεραπείες σε ιδιωτικές κλινικές. Όλα αυτά τα συγκριτικά πλεονεκτήματα που έχει η χώρα μας χάνονται μπροστά στην έλλειψη οργάνωσης, αλλά και στην έννοια της συνύπαρξης των διαφόρων παρόχων. Πολλοί φορείς δημιουργήθηκαν, πολλοί πρόεδροι, πολλά αδιέξοδα και βέβαια πενιχρά αποτελέσματα όσο αφορά στην παρουσία μας στο διεθνή χάρτη. Με την παρουσία του και τις ενέργειές του ο κύριος Πατούλης ενώνει ένα χώρο όπου μεγάλοι και μικροί παίκτες ουσιαστικά ομολογούν την αδυναμία τους να έχουν τα αποτελέσματα που θα ήθελαν και επιτέλους κάνουν το επόμενο βήμα. Έτσι, στο Διεθνές Κέντρο Τουρισμού Υγείας συμμετέχουν ο Όμιλος του Ιατρικού Κέντρου, ο Όμιλος του ΙΑΣΟ, ο Όμιλος του Υγεία, διάφορα κλάστερς, ομάδες οδοντιάτρων, οφθαλμιάτρων, μια σειρά από μικρότερες ή μεγαλύτερες ομάδες οι οποίες δημιουργήθηκαν ουσιαστικά για να καλύψουν αυτό το κενό που υπήρχε. Εδώ πρέπει να σας πω ότι με τον συνεργάτη και φίλο κύριο Μαρινάκο, πρόεδρο του Τουριστικού Οργανισμού Πελοποννήσου, εδώ και ένα χρόνο, δημιουργήσαμε ένα φορέα, δίκτυο ανάπτυξης ιατρικού τουρισμού Πελοποννήσου, προσδιορίσαμε τις ανάγκες χωροταξικά στην ευρύτερη περιοχή της Πελοποννήσου και συνειδητοποίησαμε, γιατί συνειδητοποίησαμε ότι μεμονωμένοι επιχειρήσεις του τουρισμού ή επιχειρήσεις υγείας δεν θα μπορούν να οργανώσουν την διεθνή τους παρουσία. Αλλά και πάλι, αυτό που διαπιστώνουμε, είναι ότι τα μεγέθη της διεθνούς αγοράς είναι τόσο μεγάλα, τα κόστη προβολής και προώθησης τόσο ψηλά, που πολλές φορές προβληματιστήκαμε για το πώς θα είναι αυτό βιώσιμο και αν θα είναι βιώσιμο. Είμαι σίγουρη ότι όλα τα λάθη και οι προβληματισμοί, τα αδιέξοδα του παρελθόντος, αλλά και η ωριμότητα που αποκτήσαμε όλοι μας και βέβαια η πολιτική και οργανωτική εμπειρία του κυρίου Πατούλη και των συνεργατών του στη χάραξη ενός εθνικού σχεδίου, θα έχει σύντομα μετρήσιμα αποτελέσματα. Το μετρήσιμα αποτελέσματα ίσως είναι και το πιο κρίσιμο στοιχείο, αυτό που θα καθορίσει και τη βιωσιμότητα του εγχειρήματος, αλλά και την αναγκαιότητα του εγχειρήματος. Και νομίζω ότι αυτό είναι κάτι το οποίο όλοι μπορούμε να κατανοήσουμε και όλοι θα πρέπει να στηρίξουμε. Τώρα θα μου πείτε, γιατί να ενδιαφέρει η ανάπτυξη του ιατρικού τουρισμού τους παραγωγούς αγροτικών προϊόντων, τους άλλους εκθέτες που βρίσκονται σήμερα εδώ πέρα και οι οποίοι προέρχονται είτε από τις μονάδες μεταποίησης, ενδεχομένως να είναι τουριστικά γραφεία, να είναι ομάδες άλλου τύπου υπηρεσιών, προϊόντων, βιοτεχνίας. Γιατί να ενδιαφέρει την Εκκλησία, γιατί να ενδιαφέρει τα μοναστήρια,
Γιατί να ενδιαφέρει τους ορειβατικούς συλλόγους? Νομίζω ότι αυτή η ερώτηση είναι περισσότερο ρητορική, ξέρουμε όλοι την απάντηση. Εμείς θα σας πούμε πώς έμπρακτα στηρίζουμε αυτή τη συγκεκριμένη προσπάθεια. Υπάρχουν μια σειρά από ενέργειες. Η παρουσία μας όμως εδώ για δεύτερη συνεχή χρονιά και μάλιστα μια παρουσία η οποία θέλουμε να μείνει, να δώσει ένα στίγμα, να αφήσει ένα αποτύπωμα, δηλώνει όχι μονάχα ότι θέλουμε να μας μάθετε, κυρίως δηλώνει ότι έχουμε ανάγκη τη συνεργασία σας. Και φαντάζομαι ότι αυτό είναι ένα συμπέρασμα που όποιος μπορεί να σκεφτεί λίγο διαφορετικά, μπορεί να το συμπεράνει. Ο τρόπος που σκεφτόμαστε, και λέω ο τρόπος που σκεφτόμαστε, γιατί έχω μια εξαιρετική ομάδα ανθρώπων στο κέντρο, συνεργάτες, οι οποίοι από εδώ από αυτό το βήμα θα ήθελα να τους ευχαριστήσω, γιατί παρά την απουσία μου, δούλεψαν ομαδικά και εξαιρετικά αποτελεσματικά για να στήσουν την έκθεση και να παρουσιάσουν αυτό που γίνεται σήμερα. Ο τρόπος λοιπόν που σκεφτόμαστε, θα ήθελα να σας το δείξω με μία εικόνα. Όχι έτσι. Σκεφτόμαστε έτσι. Θέλουμε να βλέπουμε όχι το δέντρο, θέλουμε να βλέπουμε το δάσος. Θέλουμε να είμαστε μακριά από σκέψεις οι οποίες θα μας κάνουν όλο και πιο ισοστρεφείς, αναπαράγοντας τα ίδια και τα ίδια και τα ίδια και υπηρετώντας ουσιαστικά την εσωστρέφεια και την έλλειψη φαντασίας. Οι εποχές είναι τέτοιες που το σύνθημα του Μάη, η φαντασία στην εξουσία, έχει πολύ μεγαλύτερη αναγκαιότητα σήμερα από ό,τι ενδεχομένως όχι εκείνη την εποχή. Κλείνοντας, θα μου επιτρέψετε να κάνω δύο καταθέσεις από καρδιάς. Όπως σας είπε ο συνεργάτης μου, ο κύριος Σωτηρόπουλος, ήρθα πριν από λίγες ώρες από το Ισραήλ. Εκεί πήγα για επαγγελματικούς λόγους. Νομοτελειακά όμως, όταν πας στο Ισραήλ, δεν μπορείς να αποφύγεις το θρησκευτικό κομμάτι. Σκεφτόμουν ότι θα μπορούσα, όμως οδηγήθηκα σε αυτό. Και αφού όταν κατάφερα να αφήσω στην άκρη την υπεροψία και τον εγωισμό μου, είδα τους ανθρώπους εκεί, μία κατηγορία, τους ελληνοορθόδοξους μοναχούς, οι οποίοι πραγματικά δουλεύουν κάτω από εξαιρετικά αντίξωες συνθήκες, δεν είναι τίποτα δεδομένο για αυτούς, και όμως έχουν τόση δύναμη και τόση μεγάλη ικανότητα να σου μεταφέρουν την αισιοδοξία και την ελπίδα, όχι μόνο για αυτό που κάνουν, αλλά και για αυτό που πρόκειται να συμβεί. Που για μένα ήταν μια εξαιρετική αποκάλυψη. Θεώρησα λοιπόν ότι οι μοναχές και οι μοναχοί έχουν μια ιδιαίτερη σχέση με τον Θεό και αυτό είναι ένα πολύ ειδικό χάρισμα που τους δίνει. Όμως αυτό το παρατήρησα και στους επιχειρηματίες. Συνάντησα και Άραβες και Ισραηλινούς. Οι άνθρωποι αυτοί ουσιαστικά δουλεύουν σε μια εμπόλεμη ζώνη. Είναι όλοι εναντίον όλων. Οι Ισραηλινοί μεταξύ τους έχουν τεράστιες διαφορές, όλοι μαζί αυτοί έχουν διαφορές με τους Άραβες, οι Άραβες έχουν με τους Χριστιανούς, οι Χριστιανοί μεταξύ τους είναι οι Αρμένοι, οι Ρώσοι και όλες αυτές οι κατηγορίες. Είναι ένα πάζελ ανθρώπων που μέσα από την πάλη καταφέρνουν να κάνει πράγματα. Οι επιχειρηματίες λοιπόν σηκώνονται κάθε μέρα, πηγαίνουν στη δουλειά τους, έχουν να αντιμετωπίσουν όλο αυτό που έχουν να αντιμετωπίσουν και τους βλέπεις, αν και σε εμπόλεμη ζώνη, να αναπτύσσονται, να συνεργάζονται και αυτό το πιο σημαντικό απ' όλα είναι ότι δίνουν ταυτότητα και αξία στο κάθε τι. Το δεύτερο που θέλω να καταθέσω είναι ότι κατά διαστήματα έρχονται διάφοροι άνθρωποι στο κέντρο, ανεξαρτήτως ηλικίας, στάτους, μόρφωσης ή οτιδήποτε, και μου κάνουν την πολύ απλή ερώτηση. Πώς αντέχετε? Πώς αντέχετε τόσο πόνο? Πώς αντέχετε να βλέπετε αυτούς τους ανθρώπους να υποφέρουν? Μιλάμε για το κομμάτι αυτό που ασχολείται καθαρά με το ιατρικό μας κομμάτι, γιατί έχουμε και ένα κομμάτι που ασχολείται με άλλα πράγματα
ευεξίας και αναζωογόνησης κτλ. Αλλά αυτό το βαρύ κομμάτι. Έχω να σας πω το εξής. Οι άνθρωποι αυτοί που φιλοξενούμε, ειδικά αυτοί που πρέπει να κάνουν επανεκκίνηση στη ζωή τους, δίνουν πάρα πολύ σπουδαία μαθήματα. Μας έχουν δώσει πάρα πολύ σπουδαία μαθήματα. Δεν θα ήθελα να βρίσκομαι σε κανένα άλλο χώρο, δεν θα ήθελα να κάνω καμία άλλη δουλειά. Από αυτούς τους ανθρώπους έμαθα ότι δεν υπάρχει χρόνος για μίζερες σκέψεις όταν πρέπει να παλέψεις για το σημαντικό που είναι η επιβίωσή σου, που είναι το να ξυπνάς το πρωί και να είσαι ζωντανός και να μπορείς να βγάλεις εις πέρας ένα συγκεκριμένο πρόγραμμα. Βάζουν το κεφάλι τους κάτω, έχουν μια πορεία προσωπική, το ξέρουν ότι είναι ο προσωπικός τους Γολγοθάς και είναι συνεπείς με αυτό που κάνουν. Και γι' αυτό έχουν τα αποτελέσματα που έχουν. Εμείς ουσιαστικά τι κάνουμε, τους δίνουμε εργαλεία για τον προσωπικό τους αγώνα. Γιατί τα λέω όλα αυτά? Σήμερα στην Αργολίδα χτυπάει η καρδιά της ελληνικής επιχειρηματικότητας και μάλιστα της ελληνικής επιχειρηματικότητας που στείνεται και αναπτύσσεται στην επαρχία. Είμαστε εδώ όλοι όσοι πραγματικά θέλουμε να συνδέσουμε δυνάμεις, που θέλουμε να βάλουμε βάσεις, που θέλουμε να δημιουργήσουμε πλούτο για όλους, που θέλουμε να δημιουργήσουμε θέσεις εργασίας για τα παιδιά μας. Είμαστε άνθρωποι που κάθε μέρα έχουμε την αγωνία για τις επιταγές, για τη μισθοδοσία, για τους προμηθευτές μας, για τις καινούργιες αγορές. Έχω πιστεί, και το βλέπω κάθε μέρα μπροστά μου, ότι ό,τι και να αποφασίσεις να κάνεις, χρειάζεται μυαλό. Το σημαντικότερο όμως που χρειάζεται είναι ψυχή. Αυτό μου το επιβεβαίωσε ο Αντώνης ο Τσαπατάκης, ο Χρυσός Ολυμπιονίκης, παραολυμπιονίκης κολύμβησης, ο οποίος φιλοξενήθηκε στο κέντρο μας για κάποια στιγμή και μου είπε ότι το σύνθημα πλέον της ζωής του, το οποίο εμείς το οικειοποιηθήκαμε, είναι πλέον το σύνθημα της ομάδας μας, είναι ότι όλα τα πράγματα θέλουν ψυχή. Και χαίρομαι πάρα πολύ, γιατί αναγνωρίζω ότι όλοι όσοι δίνουμε την προσπάθειά μας, κάνουμε την προσπάθειά μας, δίνουμε τους αγώνες μας, καταθέτουμε ψυχή. Με αυτό θα ήθελα να σας καληνυχτήσω, να σας ευχαριστήσω που είστε σήμερα μαζί μου και πάλι και να καλέσουμε στο βήμα τον επόμενο μιλητή.